Hey, είναι ο Αρτέμις και ο Ευθύμης, ηχογραφώντας ζωντανά από την γωνιά αυτή του σύμπαντος που ονομάζεται Ελλάς. Μαζί πάντα, DJ Smarty, στους ατσάλινους τροχούς. Και πάει κάπως έτσι. Είμαστε στην πρώτη γραμμή από την πρώτη στιγμή. Πρώτου οι πρώτοι MCs κάνουν την πρώτη αρχή. Πρώτου οι πρώτες συναυλίες βρουν την πρώτη σκηνή. Είχαμε δώσει φωνή και γλώσσα ελληνική. Από τον υπόγειο είχε βγει και έπρεπε να ακουστεί. Με μια βαλίτσα στο χέρι και έπρεπε να βρωθεί. Με γραφή Θεσσαλονίκη, Αθήνα, πρώτη επαφή. Είχαμε δώσει στο σκληρό πυρήνα την πρώτη μορφή. Τώρα αλλάξαν οι καιροί, το εμπορεύονται πολύ. Κάποιοι βρήκαν αφορμή να πούν πως έχουμε χαθεί. Όπως το νιώθουμε ακόμα σαν δικό μας παιδί. Και όποτε μας χρειαστεί θα είμαστε εκεί. Γιατί Νέο Ηράκλειο μεριά και Ατσούπολη μεριά. Πέφτει Μαρούσι και η Φυσιά έχει δικά μας παιδιά. Από Ερυθρέα μεριά και Πολιτεία μεριά. Πεντέλια Γκάλη Φιλοθέη έχει δικά μας παιδιά. Νέα Ιωνία μεριά και Πατήσια μεριά. Και Ψελικίζη Αμπελό και δικά μας παιδιά. Από Καλάτση μεριά και από Χαλάνδρη μεριά. Ψυχικό και Χολαγό έχει δικά μας παιδιά. Περιστέρι μεριά και Γάλλιο μεριά. Φαλιρό και Πειραιά έχει δικά μας παιδιά. Από Μενίδη μεριά και από Ταύρο μεριά. Πέρα Μακοριδαλό έχει δικά μας παιδιά. Από Καλυθέα μεριά και Νέα Σπύρη μεριά. Παγκράτη και Βύρωνα έχει δικά μας παιδιά. Από Ηλιούπολη μεριά και Βραχάμι μεριά. Ελληνικό και Κλειφάτα έχει δικά μας παιδιά. Θυμάσαι τις ημέρες του παλιού καιρού που χτυπιώσουν με τους terror crew. Ανταυτού τη βαθύτερη ανάγκη σου εκείνη. Πλέον την καλύπτει ο Αρτέμις με τον Ευθύμη. Ένας κύκλος κλείνει, ανοίγει άλλος νέος. Ξεχνά το στυλ το τέος, το κάνουμε αλέος. Δεν επαναπαυόμαστε στο παλαιό μας κλαίος. Βεβαίως το να πάει εμπρός είναι δικό μας χρέος. Νέο μουσικό εγχείρημα, νέο ξεκίνημα. Με κάθε τίμημα πρέπει να ακουστεί το μήνυμα από γειτονιά σε γειτονιά. Εγείρεστε, αγωμένοι εντέψτε παιδιά. Θεσσαλονίκη μεριά, κέντρο Τούμπα μεριά. Καλαμαριά, πλατεία Σκρά, έχει δικά μας παιδιά. Και από Κοζάνη μεριά, το Λεμαΐδα μεριά. Έδεσα, Βέρεια, Νάουσα. Αλεξανδρούπολη μεριά, Οριστιάδα μεριά. Κομοτηνή και Καβάλα έχει δικά μας παιδιά. Λαρισαβόλο μεριά και Λαμία μεριά. Πρεβέσα Τρίκαλα μεριά έχει δικά μας παιδιά. Από Γιάννενα μεριά και από Πάτρα μεριά. Κόρινθο και Βαλονιά έχει δικά μας παιδιά. Από Λευσίνα μεριά και Χαλκίδα μεριά. Στο Παρνασσό τη Λιβαδιά έχει δικά μας παιδιά. Και από Σάμο μεριά και Μυτιλήνη μεριά. Και από Λίμνο μεριά έχει δικά μας παιδιά. Και από Κύπρο μεριά και από Ρόδο μεριά. Το Ηράκλειο Χανιά έχει δικά μας παιδιά. Ανατολικά δυτικά και από όλο το βορρά. Οπότε παίξει ζωντανά η ραψοδία καθά. Δεξιά και αριστερά έχουμε κάνει σπορά. Όπου μιλάνε ελληνικά έχει δικά μας παιδιά. Έχει δικά μας παιδιά που μας γνωρίζουν καλά. Σε κάποια πίστα κοντά τους έχουμε βάλει φωτιά. Τώρα μας βλέπουν ξανά όπως μας βλέπαν παλιά. Και όταν φωνάζω που είστε πετάνε τα χέρια ψηλά. Μεγασκίων δίδυμη και μικροσκίων μεριά. Νεφέλο Μακαρτίνος έχει δικά μας παιδιά. Κίτρα μεριά, Λέων και Παρθένος μεριά. Φωότης Βόρειος Στέφανος έχει δικά μας παιδιά. Ψυχός και ο Φίουχος και Σκορπιός μεριά. Ηρακλής και Γνωστήρα έχει δικά μας παιδιά. Αετός μεριά και εγώ καιρός μεριά. Νότιος Ιχθύς μεριά έχει δικά μας παιδιά. Πήγα στους Ανδρομέδα και Κασκόπη μεριά. Περσεπσταύρος Ορίων έχει δικά